Καλησπέρα σας. Εγώ είμαι εδώ για να σας γνωρίσω μια καινούργια εφαρμογή που γνώρισα και εγώ προσφάτως, την Cold Turkey, η οποία σας βοηθάει να προσηλωθείτε στην εργασία σας, να γίνετε πιο δημιουργικοί και να εξοικονομήσετε χρόνο μπλοκάροντας social media, εφαρμογές, sites αλλά μπορείτε να κάνετε και εξαιρέσεις πάνω σε αυτά. Αφού έκανα έβρεση στη μηχανή αναζήτησης της Google το Cold Turkey, πατάω download και με βγάζει σε αυτήν εδώ πέρα τη σελίδα, αφού έχει εισέλθει και στο λογαριασμό της Google. Εμένα έχει εγκατασταθεί και στο κινητό μου και στην επιφάνεια εργασίας του laptop. Με το εγκαταστάθηκε, θα σας ζητήσει τη συσκευή σας αυτόματα, θα τη φορτώσει για να το κατεβάσει μέσω του λάπτοπ σας στην εφαρμογή του κινητού σας, στο κινητό σας, συγγνώμη. Αφού λοιπόν το έχω κατεβάσει, είμαι εδώ πέρα στο dashboard και εδώ πέρα βλέπω τα λεπτά που έχω εξοικονομήσει με αυτή τη χρήση που έχω κάνει. Εγώ την έκανα σήμερα λίγη ώρα και πόσα blog, πόσα προσανατολισμούς έχω μπλοκάρει εβδομαδιαίως και μηνιαίως. Στο blog list προσθέτουμε έξτρα site για να μπλοκάρει. Από εδώ, έχω ήδη προσθέσει κάποια. Πάτε εδώ πέρα και πατάτε τα URL σας και κάνετε save. Δεν θα το κάνω γιατί ήδη έχω προσθέσει. Και εδώ πέρα πάμε και να πληκτρολογήσουμε μέχρι πότε θέλω να γίνει το μπλοκάρισμα. Παραδείγματος χάρη θέλω σήμερα μέχρι είναι 8:54 και το βάλω μέχρι τις 9. Δεν θέλω break timer να σπάσει, δηλαδή το πρόγραμμά μου αυτό. Πατάω on και μετά σας ρωτάει αν είμαστε σίγουροι ότι θέλω να διαρκέσει η προσήλωσή μου για 7 λεπτά. Ξετσεκάρουμε το τι θέλουμε να το κοινοποιήσουμε στους φίλους μας και πατάμε yes. Παρακάτω σας δίνει τη δυνατότητα για να προγραμματίσετε πιθανούς προσανατολισμούς για κάθε μέρα και την κάθε ώρα. Αυτή τη στιγμή όμως δεν το έχουμε αυτή τη δυνατότητα γιατί σας είπα ότι δεν είναι δωρεάν. Για πάμε όμως να δούμε, όπως είμαστε εδώ, να πληκτρολογήσουμε να κάνουμε αναζήτηση για το, παραδείγματος χάρη, το Facebook, μάλλον όχι, το Pinterest, να δούμε πώς θα το εμφανίσει και θα μου το μπλοκάρει. Ακόμα δεν έχει μπει. Για να δούμε, θα το μπλοκάρει. Έχω και λίγο αργό ίντερνετ. Έχω και λίγο και αργό ίντερνετ και εσείς περιμένετε, θα το κάνω αυτή τη στιγμή βίντεο. Μου βγάζει αυτό το χρονικό όριο σύνδεσης έληξη προθεσμίας και μπορείτε να το διαβάσετε και οι ίδιοι και οι ίδιοι σας, οι ίδιες και οι ίδιοι σας. Δοκιμή ξανά. Θα προσπαθήσω να ανοίξω τώρα το Facebook. Να δούμε. Λογικά θα μου βγάλει και εδώ το ίδιο. Και όση ώρα περιμένω στο κινητό σας, θέλω να σας δείξω ότι η εφαρμογή ανοίγει αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή, σας βγάζει μόνο block everything for, μπλοκάρετε τα πάντα για πόσα λεπτά θέλετε και μετά δίνει την εντολή Go Cold Turkey.
βάζετε εσείς, ας πούμε, για 15 λεπτά και σας βγάζει μετά αν είστε σίγουροι, όπως μας ρώτησε και εμάς πριν. Πατάτε yes. Και μετά σας μετράει αντίστροφα το χρόνο που απομένει. Δεν έχει αυτό που συναντάμε εδώ πέρα, όλη αυτή την εφαρμογή, τον πίνακα, όλο αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Έχει μόνο απλά αυτό εδώ πέρα. Είναι πιο λιτό. Και όπως κοιτάξτε λίγο και εδώ πέρα μας έβγαλε αυτό. Όπως βλέπετε στο Facebook. Και εδώ πέρα Pinterest. Και όταν θα λήξει ο χρόνος που λύγει σε 3 λεπτά, θα μας βγάλει κάτω δεξιά ένα συγχαρητήρια. Το έληξε ο χρόνος που σας περιορίζει να μπείτε σε κάποια συγκεκριμένα site. Και μπορούμε να συνεχίσουμε τη δουλειά μας και στο Facebook και να επαναφορτίσουμε την μπαταρία μας και να χαλαρώσουμε.